αργότερα πέρασε στην Επιρωτική Ελλάδα, μετά δηλαδή την ένωσή τους που έγινε το 1863, είδος που διαδόθηκε και αγαπήθηκε ιδιαίτερα στα αστικά κέντρα. Το όνομα Καντάρα προέρχεται από το ιταλικό ρήμα «καντάρε», που σημαίνει τραγουδό. Μια και η μουσική των Επτανήσων επηρεάστηκε άμεσα από τη γειτονική Ιταλία. Δεν είναι λίγες οι καντάδες που δημιουργηθήκαν από συνθέτες της επτανησιακής μουσικής σχολής με στίχους από γνωστούς ποιητές, ένας εκ των οποίων ήταν και ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός. Τα μουσικά όργανα που συνόδευαν τις καντάδες ήταν συνήθως η κιθάρα και το μαντολίνο, ενώ συχνά οι παρέες τραγουδούσαν και χωρίς τη συνοδεία οργάνων. Μέχρι το 1940 και πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η καντάδα ήταν για τους νέους άντρες η συνήθεια να περπατούν στις γειτονιές τα βράδια και να τραγουδούν κάτω από το παράθυρο της αγαπημένης τους, την οποία δεν μπορούσαν να πλησιάσουν αλλιώς, εκφράζοντας μελωδικά τα συναισθήματά τους. Τα τραγούδια τους είχαν θέμα την αγάπη, τα λουλούδια, τη θάλασσα και την ομορφιά της ζωής. Θα ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας με καντάδες της παλιάς εκείνης περίοδου και θα ακούσετε το «Κελαϊδίστε ωραία μου πουλάκια», «Ετίναξε την ανθισμένη αμυγδαλιά», «Η ξανθούλα», «Λαλούν τα ειδόνια» και «Το γυαλό γυαλό». Ωραία σας το πω,
Oh,
Yeah, I love.